Εδώ υπάρχει ένας τόπος που η γενεοδορία της έφορης γης συναντά τον ανθρώπινο μόχθο. Εδώ υπάρχει ένας τόπος που γεννιούνται, μεγαλώνουν και οριμάζουν τα φρούτα των θεών. Η πολύτιμη μικρή καρπή της ευζοίας και της αθανασίας. Στη Δυτική Μακεδονία, στους πρόποδες των Πιερίων, του γραφικού βουνού που γέννησε τις 9 μούσες της ελληνικής μυθολογίας, βρίσκεται το Βελβεντό που η ιστορία του χάνεται στα βάθη των αιώνων. Το Βελβεντό είναι μια κομμόπολη 4.000 κατοίκων που στα πόδια της απλώνεται η τεχνητή λίμνη Πολυφίτου που σχηματίζει ο ποταμός Αλιάκμονας. Στενά γραφικά σοκάκια, παραδοσιακά πέτρινα νεοκλασικά, αλλά και σύγχρονα σπίτια, αυλές καταστόλιστες από λουλούδια, μικρές πλατείες και όμορφες γωνιές, εκκλησίες και βυζαντινά μνημεία συνθέτουν ένα πολύχρωμο μοσαϊκό χαμένο μέσα σε έναν καταπράσινο κάμπο γεμάτο μυρωδάτα φρούτα και πολλά νερά. Η απαράμιλη ομορφιά του τοπίου, οι καταράχτες του σκεπασμένους στο φαράγγι των μουσών αποτελούν πόλο έλξης για πολλούς επισκέπτες. Το Βελβεντό και η γύρω περιοχή του δίνουν σήμερα μία μοναδική ευκαιρία για απολαυστικές και ξεκούραστες στιγμές σε όλους τους επισκέπτες κοντά στη φύση, στο βουνό και στη λίμνη. Εδώ, στους οπορώνες του Βελβεντού, καλλιεργούνται μερικοί από τους πιο νόστιμους καρπούς της ελληνικής δενδροκομείας: το ροδάκινο, το νεκταρίνι και το μήλο. Το ροδάκινο για τον τόπο μας είναι παράδοση, είναι αγάπη, είναι η ζωή μας, είναι αυτό που μάθαμε από παιδιά, μεγαλώσαμε μέσα στα κτήματα με ροδακινιές και είναι το μέλλον μας. Άνοιξη στην καρδιά ενός οπορώνα με ροδάκινα. Καθώς ο ήλιος χαϊδεύει απαλά τα δέντρα, η φύση ξυπνά με μια εκπληκτική εμφάνιση λεπτών λουλουδιών. Τα πέταλα ξεδιπλώνονται με χάρη, ζωγραφίζοντας το τοπίο σε τόνους απαλού ροζ και λευκού. Οι μέλισσες βουίζουν από λουλούδι σε λουλούδι, γονιμοποιώντας και διασφαλίζοντας το μέλλον. Αυτό το εφήμερο θέαμα, όπου η ομορφιά και η ελπίδα συμπλέκονται, αυτή η φευγαλαία στιγμή, γνωστή ως η εποχή ανθοφορίας της ροδακινιάς, συμβολίζει την ανανέωση και την υπόσχεση μιας πλούσιας συγκομιδής που θα έρθει. Ξεκινάει μια νέα παραγωγική χρονιά, όπου τα δέντρα μας θα βρίσκονται στο πιο όμορφο στάδιο αυτής της εποχής, που είναι ντυμένα με τα λουλούδια, που είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει για τη ροδακινιά. Και είμαστε γεμάτοι ελπίδες ότι η χρονιά θα είναι πάρα πολύ καλή από θέμα ροδάκινου. Θέλουμε και πιστεύουμε ότι με τον καλύτερο τρόπο θα καλλιεργήσουμε όσο πιο καλά μπορούμε και όσο πιο αποτελεσματικά, για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, ένα προϊόν το οποίο θα είναι όσο πιο γευστικό και ποιοτικό γίνεται και να μπορέσει ο καταναλωτής να είναι και αυτός ευχαριστημένος και να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Ροδάκινο, ένα φρούτο με ιστορία και πολλούς συμβολισμούς. Για πολλούς λαούς, το ροδάκινο είναι το σύμβολο της γυναικείας γονιμότητας, ενώ σύμφωνα με κάποιους λαούς της Ανατολής συμβολίζει την αγνότητα και την αθανασία. Το ροδάκινο κατάγεται από την κοιλάδα του ποταμού Γιανγκτζέ της Νότιας Κίνας, κοντά στη Σανγκάη. Άρχισε να καλλιεργείται πριν από περίπου 7.500 χρόνια, πέρασαν όμως μερικές χιλιετίες μέχρι να πάρει τη σημερινή σαρκώδη μορφή του. Τα πρώτα αρχαιολογικά ευρήματα, κουκούτσια που μοιάζουν με αυτά των σύγχρονων ποικιλιών, προέρχονται από το λαό των Λιανγκτσού, ο οποίος άκμασε από τον 6ο μέχρι τον 4ο αιώνα π.Χ. Γενιά με γενιά, οι άνθρωποι επέλεγαν τα ροδάκινα που προτιμούσαν
και άλλαξαν έτσι το μέγεθος και την εμφάνιση του φρούτου μέσω της τεχνητής επιλογής. Η λατινική τους ονομασία, Prunus persica, έχει να κάνει περισσότερο με τη δεύτερη χώρα που καλλιεργήθηκαν, την Περσία. Prunus persica σημαίνει περσικό δαμάσκηνο. Από την Περσία το φρούτο μεταφέρθηκε στην Ελλάδα πρώτα μέσω του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Στην αρχαία Ρώμη βλέπουμε ροδάκινα και ροδακινιές σε μερικές από τις πιο διάσημες τοιχογραφίες της πόλης του Ερκολάνου. Εκεί η ονομασία Prunus persica αλλάζει σε Malum persicum, που σημαίνει περσικό μήλο. Η καλλιέργεια της ροδακινιάς στην Ευρωπαϊκή Ένωση εντοπίζεται κυρίως στην Ισπανία, στην Ιταλία και στην Ελλάδα. Στη χώρα μας καλλιεργείται κυρίως τα ροδάκινα στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας. Και χαρακτηρίζεται επίσης η καλλιέργεια των ροδακίνων από την εισαγωγή πάρα πολλών νέων ποικιλιών τα τελευταία χρόνια. Έτσι, έχουμε ποικιλίες ροδακίνων όπου η σάρκα τους είναι λευκή, τα λεγόμενα λευκόσαρκα ροδάκινα, ή κίτρινη, τα λεγόμενα κιτρινόσαρκα ροδάκινα. Όπως υπάρχει μια σημαντική διαφοροποίηση ό,τι αφορά το χρωματισμό της επιφάνειας του καρπού. Για παράδειγμα, οι τελευταίες ποικιλίες, οι πρόσφατες ποικιλίες είναι ποικιλίες οι οποίες είναι κυρίως κόκκινο χρωματισμό έχουν εξωτερικά. Αυτές οι διαφορετικές διαφοροποιήσεις στο χρωματισμό δημιουργούν και διαφοροποιήσεις ό,τι αφορά τις αντιξωτικές ουσίες που έχουν οι διάφοροι τύποι, οι διάφορες ποικιλίες ροδακίνων. Για παράδειγμα, ροδάκινα που έχουν κίτρινο χρωματισμό εσωτερικά έχουν περισσότερες καροτενοειδές ουσίες, ενώ ροδάκινα με κόκκινο φλοιό έχουν περισσότερες ανθοκιάνες. Και βέβαια γνωρίζουμε ότι και οι δύο αυτές κατηγορίες είναι κατηγορίες φαινολικών ουσιών με σημαντική αντιξωτική δράση. Τα ροδάκινα που βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή εδώ πέρα είναι η ποικιλία Sweet Dream και συγκομίζονται από 28 Ιουλίου ως 15 Αυγούστου. Αυτή είναι η συγκεκριμένη ποικιλία. Το ροδάκινο το κόβουμε σε 2-3 έως 5 χέρια. Κόβουμε πρώτα τα χοντρά και τα όρημα και στη συνέχεια όταν οριμάσουν κόβουμε και τα υπόλοιπα, τους πιο μικρούς καρπούς που θέλουν ακόμα μια εβδομάδα, 10 μέρες να οριμάσουν. Η ποιότητα των ροδακίνων επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες, για παράδειγμα από το γενότυπο, την ποικιλία δηλαδή, και από τις κλιματικές συνθήκες καλλιέργειας της ροδακινιάς. Στη χώρα μας έχουν διαμορφωθεί εξαιτίας της ητερογένειας που υπάρχει πολλά διαφορετικά μικροκλίματα, τα οποία ορισμένα από αυτά ευνοούν την ανάπτυξη της καλλιέργειας της ροδακινιάς και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του καρπού, όπως για παράδειγμα στην περιοχή του Βελβετού. Ταυτόχρονα όμως σημαντικό ρόλο στην ποιότητα του καρπού διαδραματίζουν και διάφορες καλλιεργητικές τεχνικές. Για παράδειγμα, στην περίπτωση των ροδακίνων είναι κοινά αποδεκτό και επιστημονικά τεκμηριωμένο ότι η πρώιμη συγκομιδή των καρπών, δηλαδή πριν το κατάλληλο στάδιο συγκομιδής, συντελεί στο να έχουμε καρπούς οι οποίοι δεν έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους πάνω στο δέντρο και ως απόρρια να έχουν κατώτερα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Σε κάποιες περιοχές της χώρας μας, για παράδειγμα, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι στην περιοχή του Βελβετού, ακολουθείται μια ιδιότυπη καλλιεργητική τεχνική, καθώς αφήνουν τα ροδάκινα να οριμάσουν πάνω στο δέντρο, είναι αυτό που ονομάζουμε το κλαρίσιο ροδάκινο, και με τον τρόπο αυτό ολοκληρώνεται ο κύκλος ορίμασης πάνω στο δέντρο. Το ροδάκινο τρέφεται από τα φύλλα όσο είναι πάνω στο δέντρο και οριμάζει με τον κατάλληλο τρόπο, με αποτέλεσμα να αποκτά όλα αυτά τα επιθυμητά χαρακτηριστικά, το άρωμα, τη γεύση και το χρωματισμό, τα οποία επιθυμεί ο καταναλωτής. Αυτό το ροδάκινο που μαζεύουμε είναι χρώμα, μέγεθος. Αυτό είναι το καλό. Αυτό το ροδάκινο είναι άγουρο. Θέλει ακόμα μια εβδομάδα, 10 μέρες να οριμάσει. Αυτό είναι το ροδάκινο, το κλαρίσκιο ροδάκινο, το κόβουμε από το δέντρο, είναι όριμο και το βάζουμε στο κουβά. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η καλλιέργεια ροδακίνων παγκόσμια είναι η σταδιακή μείωση της κατανάλωσης ροδακίνων από τους καταναλωτές, ακόμη και σε χώρες παραδοσιακές με μεγάλη κατανάλωση ροδακίνων, όπως για παράδειγμα η Ισπανία. Οι διάφορες μελέτες δείχνουν ότι οι καταναλωτές είναι απογοητευμένοι από την ποιότητα των ροδακίνων και γι' αυτό το λόγο στρέφονται σε άλλα φρούτα. Επίσης, αυτές οι μελέτες δείχνουν ότι το βασικό αίτιο για αυτή την απογοήτευση των καταναλωτών έχει να κάνει με το γεγονός ότι τα ροδάκινα συγκομίζονται άωρα, δηλαδή πριν το κατάλληλο στάδιο εμπορικής τους συγκομιδής. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην έχουν αποκτήσει τα ζάχαρα που θα έπρεπε να αποκτήσουν ή το χρωματισμό που θα έπρεπε να αποκτήσουν ή τα αρώματα, τα χαρακτηριστικά του ροδακίνου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει, εάν θέλουμε
το σύστημά μας να είναι περισσότερο βιώσιμο, θα πρέπει να κάνουμε πιο ικανοποιημένους καταναλωτές. Συνεπώς, όλοι οι παραγωγικοί φορείς θα πρέπει να στραφούν στο κομμάτι αυτό, να βελτιώσουν το στάδιο συγκομιδής στο ροδακίνο, ούτως ώστε να έχουμε το μέγιστο επιθυμητό αποτέλεσμα για τον καταναλωτή. Και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο τα τελευταία χρόνια εργαζόμαστε στο εργαστήριο με διάφορα προγράμματα. Το τοπικό ροδάκινο το κάνει γευστικό το γεγονός ότι η συγκομιδή γίνεται όσο το δυνατόν κοντά στο στάδιο της ορίμασης, γιατί το ροδάκινο έχει μαζέψει τα απαραίτητα σάχαρα, ούτως ώστε να πάει στον καταναλωτή όσο το δυνατόν πιο σωστά, πιο ώριμο. Ο λόγος ο οποίος γίνεται αυτό στην περιοχή μας είναι ότι το ροδάκινο, όπως συγκομίζεται απευθείας από το κλονάρι, έχει και αποκτήσει όλα τα ζάχαρα μόνο του στο δέντρο, είναι και πιο γευστικό και πιο ποιοτικό, σε αντίθεση με το να συγκομιστεί το ροδάκινο και να μπει στην κλούβα και να πάει να τελαρωθεί στο συνεταιρισμό, το οποίο χτυπιέται και ξαναχτυπιέται μέχρι να φτάσει στο τελικό αποτέλεσμα στον καταναλωτή και δεν έχει ούτε τα ίδια ζάχαρα, ούτε και την ίδια γεύση, δεν είναι τόσο γευστικό και ούτε και την ίδια ποιότητα. Η συσκευασία γίνεται απευθείας στο κτήμα, συσκευάζεται κατευθείαν εδώ στο χωράφι και στη συνέχεια γίνεται η διαδικασία που πηγαίνει στο συνεταιρισμό και από εκεί γίνεται όλη η διακίνηση του προϊόντος. Μαζεύουμε τα ροδάκινα, κατευθείαν από το δέντρο έρχεται σε αυτό το πόστο για να τα βάλουμε στο τελάρο. Γίνεται δηλαδή ένας ποιοτικός έλεγχος στην ποιότητα και στην ποσότητα, δηλαδή πάει ανά νούμερο, ανά μέγεθος. Κοιτάμε αν έχει και κάποιο σημάδι, το βγάζουμε έξω, δεν μπαίνει στο τελάρο. Θα μπει το μαντιλάκι, σε κάθε τελάρο υπάρχει ένα μαντιλάκι, το οποίο επάνω αναγράφει κωδικό του παραγωγού, κωδικό της ποικιλίας που μαζεύουμε, κάθε μέρα μπορεί να αλλάζει ποικιλία, και κωδικό του χωραφιού ανάλογα που είμαστε. Κάθε μέρα που ερχόμαστε εδώ πέρα το πρωί, μαζεύουμε τα ροδάκινα, το πάμε στον πάγκο, το βάλουμε στο τελάρα, φορτώνουμε, τα πάμε στο συντηρισμό, τα παραδίδουμε και αυτό. Τα ροδάκινα, μετά την πρώτη προσεκτική διαλογή τους στο κτήμα, μεταφέρονται από τους παραγωγούς στις εγκαταστάσεις του Αγροτικού Συνεταιρισμού Επεξεργασίας και Πώλησης Οπωροκυπευτικών Προϊόντων Βελβεντού. Ο ΑΣΕΠΟΠ Βελβεντού, με κύρια προϊόντα το ροδάκινο, το νεκταρίνι και το μήλο, αποτελεί έναν υγιή συνεταιρισμό και ένα σημαντικό μοχλό οικονομικής ανάπτυξης για την περιοχή του Βελβεντού Κοζάνης, αλλά και για την ελληνική οικονομία γενικότερα. Αριθμεί περίπου 400 παραγωγούς ως ενεργά μέλη που καλλιεργούν σήμερα περισσότερα από 6.500 στρέμματα οπορώνων. Έχει καταφέρει να είναι γνωστός και εκτός των συνόρων χάρη στα άριστα ποιοτικά προϊόντα που παράγει. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει κατατάξει τον ΑΣΕΠΟΠ Βελβεντού μεταξύ των 6 καλύτερων ανάλογων επιχειρήσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση που προωθούν τη σύγχρονη γεωργία. Τα προϊόντα του βρίσκονται σε όλη την Ελλάδα, ενώ πραγματοποιεί και σημαντικές εξαγωγές σε χώρες της Ευρώπης, με το ποσοστό των εξαγωγών να αγγίζει το 40% των συνολικών πωλήσεων. Ο ΑΣΕΠΟΠ Βελβεντού είναι ένας αγροτικός συνεταιρισμός που υφίσταται ουσιαστικά από το 1917. Έχει 106 χρόνια ζωής. Βέβαια τα κύρια προϊόντα αυτή τη στιγμή είναι με τα ροδάκινα, τα νεκταρίνια και τα μήλα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι και από τότε καλλιεργούνταν αυτά τα προϊόντα. Ουσιαστικά ξεκίνησε με φράουλες κυρίως κατά τη δεκαετία του 50 και το 60 μέχρι και το 1970 και εν συνεχεία άρχισε να καλλιεργείται στην περιοχή το ροδάκινο και το νεκταρίνι. Τα τελευταία χρόνια ο ΑΣΕΠΟΠ Βελβεντού πραγματοποιεί συνεργασίες με παραγωγούς αλλά και οργανώσεις παραγωγών από όλη την Ελλάδα, ξεκινώντας από τη Σκάλα Λακωνίας, από την περιοχή της Κορίνθου, της Λαμίας και συνεχίζει με την περιοχή της Συμμαθίας και της Ξάνθης. Δεν είναι απαραίτητα οι συνεργασίες αυτές να φορμώνουν τα ροδάκινα, τα νεκταρίνια και τα μήλα, αλλά γενικότερα και άλλα προϊόντα, τα οποία βλέπουμε το τελευταίο χρονικό διάστημα ότι είναι απαραίτητα στις αγορές. Ο τζίρος τα τελευταία χρόνια κινείται ανωδικά, αγγίζει τα 15 εκατομμύρια ευρώ και κύριος στόχος μας είναι μέσα στην επόμενη πενταετία να τον διπλασιάσουμε.
όχι μόνο με την παραγωγή του ροδάκινου και του νεκταρινιού, αλλά και με την εισχώρηση σε νέες καλλιέργειες, κυρίως από άλλες περιοχές και κυρίως τα μήλα. Το μήλο είναι το πιο διαδεδομένο φρούτο παγκοσμίως. Αντιπροσωπεύει το 50% των φυλλοβόλων οποροφόρων δέντρων του πλανήτη, με ετήσια παραγωγή περί τα 60 εκατομμύρια τόνους. Περίπου 7.000 ποικιλίες μήλου συναντάμε σήμερα παγκοσμίως, αν και μόνο 2.000 από αυτές είναι οι εμπορικά εκμεταλλεύσιμες. Πρόγονος όλων των σύγχρονων καλλιεργημένων μήλων θεωρείται η Malus pumila var mitis του Καυκάσου, παρότι ήδη αγριομηλιάς υπήρχαν αυτοφυεί και στον ευρωπαϊκό χώρο. Η πρώτη γραπτή μαρτυρία που έχουμε στη Δύση για το μήλο είναι φυσικά εκείνη της βίβλου. Το μήλο έχει χιλιάδες χρόνια ζωής πίσω του. Είναι παρόν στην Ιλιάδα και την Οδύσσεια του Ομήρου, παρόν και στα έργα και οι μέρες του Ησίωδου, ο οποίος κάνει λόγο για μπόλιασμα μιλιάς. Η καλλιέργεια της μιλιάς, μιλέα ή ήμερος, Malus domestica στα λατινικά, πολύ γρήγορα εξαπλώθηκε σε όλη τη Μεσόγειο και μάλιστα τη βρίσκουμε και μεταξύ των δέντρων που είχε φυτέψει ο Φαραώ Ραμσής Β. Το πρώτο όμως πραγματικά διάσημο μήλο της αρχαιότητας ήταν εκείνο του Απίου Κλάβδιου που πήρε και το όνομά του, Pomme d'Api, ή αλλιώς το μήλο του Απίου. Πρόκειται για ποικιλία μικρών γευστικών μήλων με έντονο χρώμα, τα οποία είναι ελαφρώς αστεροειδή και γωνιώδη. Ο σπουδαίος Γάλλος αγρονόμος, Olivier Desser, γράφει ότι το μήλο αυτό, ο Άπιος, το έφερε στη Ρώμη από την Πελοπόννησο της Ελλάδας. Η συζήτηση για το μήλο του Απίου θα διαρκέσει αιώνες ολόκληρους και οι ειδικοί δεν έχουν βρει ακόμη άκρη. Ένα άλλο διάσημο μήλο είναι εκείνο του Νεύτωνα. Το 1665 και 1666, όταν η Πανόλη θέριζε την Ευρώπη, το Πανεπιστήμιο στο Κέμπριτζ, όπου δίδασκε ο Νεύτων, παρέμεινε κλειστό για προληπτικούς λόγους. Έτσι, ο μέγας αυτός επιστήμων γύρισε στο κτήμα της οικογένειάς του στο Ούλστορπ, στην Βόρεια Αγγλία. Ένα νηξιάτικο απόγευμα του 1666, ο Νεύτων καθόταν με στοχαστική διάθεση στον κήπο του, όταν είδε ένα μήλο να πέφτει κάτω και τότε αναρωτήθηκε. Γιατί το μήλο δεν πάει προς τα πλάγια ή προς τα πάνω και συνεχώς πέφτει κάθετα προς το κέντρο της γης? Κάπως έτσι γεννήθηκε ο νόμος της βαρύτητας, χάρη στο μήλο. Το μήλο, με μια χρωματική παλέτα που ξεκινά από το βαθύ κόκκινο, περνά στο πράσινο και καταλήγει στο αχνοκίτρινο, υπήρξε ανά τους αιώνες πηγή έμπνευσης και δημιουργίας σημαντικών έργων τέχνης. Αναρρύθμιτες είναι στη ζωγραφική παραγωγή οι νεκρές φύσεις με μήλα, μια διαχρονική άσκηση ύφους για τους καλλιτέχνες. Φορτισμένο με συμβολισμούς, γεύση και χρώμα, το μήλο παραμένει στους αιώνες μια γαστριμαργική και ταυτόχρονα αισθητική απόλαυση. Το μήλο αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά είδη οποροφόρων δέντρων. Είναι το πρώτο σε κατανάλωση φυλλοβόλο οποροφόρο δέντρο στον κόσμο. Και βέβαια υπάρχουν πολλοί λόγοι γι' αυτό. Για παράδειγμα, τα μήλα ξέρουμε ότι ζητούν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν πολύ διαφορετικές και σημαντικές ποικιλίες. Κίτρινα μήλα, πράσινα μήλα, κόκκινα μήλα ή πολλές δίχρωμες σήμερα ποικιλίες μήλων. Και φυσικά το μήλο περιέχει πάρα πολλές διατροφικά πολύ σημαντικές φαινολικές ουσίες, όπως για παράδειγμα οι ανθοκιάνες, οι οποίες προσδίδουν και το κόκκινο χρώμα στις κόκκινες ποικιλίες μήλων, που είναι αναγνωρισμένη συμβολή της στην ανθρώπινη υγεία. Στην Ελλάδα σήμερα, η καλλιεργούμενη έκταση από μιλιές είναι περίπου 150.000 στρέμματα και η ετήσια παραγωγή ανέρχεται σε 350.000 τόνους, αποτελώντας τη δεύτερη σπουδαιότερη καλλιέργεια από τα φυλλοβόλα αποροφόρα μετά τη ροδακινιά. Η καλλιέργεια της μιλιάς σε μορφή συστηματικών οπορώνων εντοπίζεται κυρίως στην Κεντρική και Δυτική Μακεδονία, στη Θεσσαλία και στην Πελοπόννησο. Τα παλιότερα χρόνια εδώ στο Βελβεντό, κάποιες από τις ποικιλίες που είχαμε ήταν τα Stargin, τα Stargimson, τα Golden Delicious και τα John Agoret. Πλέον έχουν αντικατασταθεί με Golden Smooth, Grand Smith, Gala και κυρίως με τη σειρά των Fuji. Η ιδιαιτερότητα των Fuji είναι ότι έρχονται πολύ γρήγορα σε παραγωγή,
Το εύρος απόδοσης είναι 6 με 7 τόνους αναστρέμμα. Η σάρκα του είναι γλυκιά, ζουμερή και τραγανή. Είναι ένα προϊόν το οποίο αξίζει να το απολαύσει ο καταναλωτής. Είναι σημαντικό να επισημαθεί η διατροφική αξία της κατανάλωσης φρούτων στην ανθρώπινη υγεία. Για παράδειγμα, οι διάφορες μελέτες δείχνουν ότι κάποιες βόρειες χώρες, κυρίως οι κάτω χώρες και οι σκανδιναβικές χώρες, οι κατοικίες τους καταναλώνουν σημαντικές ποσότητες φρούτων ημερησίως, πάνω από το μέσο όρο, ενώ σε κάποιες χώρες τα επίπεδα αυτά είναι πολύ χαμηλά. Για παράδειγμα, στη χώρα μας, στην Ελλάδα, τα επίπεδα κατανάλωσης φρούτων είναι περίπου στο μέσο όρο της Ευρώπης. Αλλά είναι σημαντικό σαν μήνυμα να περαστεί κυρίως στις νέες γενιές ότι η κατανάλωση φρούτων, η ημερήσια κατανάλωση φρούτων είναι σημαντικό για την υγεία των καταναλωτών στα πρότυπα της μεσογειακής διατροφής. Η συγκομιδή του μήλου ξεκινάει όταν έχουν πάρει τα κατάλληλα χρώματα και τα κατάλληλα ζάχαρα, τα οποία τα μετράμε σε συνεργασία με το γεωπόν του συνεταιρισμού μας. Κόβουμε τα μήλα από το δέντρο, κάνουμε μια μικρή προδιαλογή για τυχόν μήλα που δεν είναι εμπορεύσιμα, τα βάζουμε σε κλούβες, αμέσως τα πηγαίνουμε στο συνεταιρισμό. Από εκεί το προσωπικό του συνεταιρισμού πλένει τα μήλα, τα διαχωρίζει σε μέγεθος ανάλογα